Γεια σας. Σήμερα θα κάνουμε μια συνταγή που όλοι πρέπει να ξέρετε. Θα φτιάξουμε τόστ. Τα υλικά που θα χρειαστείτε είναι γαλοπούλα, μπάριζα, ό,τι θέλετε, μοτσαρέλα, μαγιονέζα ή ό,τι άλλο θέλετε, ντομάτα και ψωμί του τόστ και μια τοστιέρα. Ωραία, ας ξεκινήσουμε. Θα βάλουμε τη τοστιέρα σε λειτουργία, κάπως έτσι. Και θα πάρουμε 2 φέτες τόστ. Δεν θα βάλουμε το ψωμί κατευθείαν μαζί με τα υλικά μέσα. Θα το αλείψουμε πρώτα με λίγο μαγιονέζα και μετά θα το βάλουμε να ψηθεί μόνο του. Θα βάλουμε το τόστ στην τοστιέρα και θα το αφήσουμε για λίγα λεπτά να ψηθεί. Το τόστ είναι έτοιμα, τα αφήνουμε για περίπου 10 λεπτά. Τα βγάζετε. Θέλετε να είναι τραγανά. Ωραία. Ωραία. Και τώρα βάζετε τα υλικά που θέλετε. Μπορείτε να βάλετε ό,τι θέλετε. Και μοτσαρέλα. Μπορείτε να βάλετε και λίγη ντομάτα, να την κόψετε σε ροδέλες. Κάπως έτσι. Τι βάζετε εδώ πάνω. Επίσης, εάν η μαμά σας το μεσημέρι έχει φτιάξει μπιφτέκια, μπορείτε να βάλετε μέσα. Και το τοποθετείτε κάπως έτσι. Και τώρα είστε έτοιμοι για ένα τόστ. Ας δούμε τι έχει να πει ο καλεσμένος μας για το φαγητό. Μην το δοκιμάσετε σπίτι.